Πάμε να φτιάξουμε brownie cake παγωτό, την πιο σοκολατένια και healthy απόλαυση του καλοκαιριού, με έξτρα πρωτεΐνη και φυσικά γλυκαντικά. Αυτό το παγωτό θα γίνει το αγαπημένο σου παγωτό και θα το τρως όλο το καλοκαίρι. Έντονη γεύση brownie, full σοκολατένιο, ελαφρύ, υγιεινό. Ειδικά τα κομμάτια του brownies έχουν δώσει τρομερή γεύση. Θα χρειαστείς κακάο, γάλα, βανίλια, κανέλα, σιρόπι αγάβης και ανακατεύω καλά. Προσθέτω το στραγγιστό γιαούρτι 2%, την μπουτίγκα σοκολάτας, ανακατεύω καλά, να έχει αυτή την κρεμώδη υφή και στη συνέχεια προσθέτω σταγόνες κουβερτούρας. Ανακατεύω, κόβω το μπράουνι σε κύβους, προσθέτω το μισό στο μείγμα μου, ανακατεύω καλά και παγώνω το παγωτό στην παγωτομηχανή μου. Σερβίρω και γαρνίρω με έξτρα brownie cake, νυφάδες κουβερτούρας, τριμμένο φουντούκι και λιωμένη κουβερτούρα. Απολαμβάνω! Περιμένω τα σχόλιά σου. Ποια θα ήθελες να είναι η επόμενη γεύση παγωτού που θα φτιάξω?